Ωρε φίλε, πόσο βαριέμαι. Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο The Stavrenea Show νούμερο 3. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να πω. Τι ήθελα να πω. Θα ήθελα να πω ότι το The Stavrenea Show θα αλλάξει μορφή. Και με το θα αλλάξει μορφή εννοώ ότι θα βάλουμε τίτλους. Από εδώ και πέρα θα μπαίνουν τίτλοι. Και επίσης το χρώμα στο intro στην αρχή θα είναι σε κάθε βίντεο διαφορετικό. Επειδή δεν μας αρέσει η μονοτονία. Το σημερινό μας θέμα είναι οι πιο 10 άχρηστες πληροφορίες της ημέρας. 10 πιο άχρηστες πληροφορίες της ημέρας. Νούμερο 1. Το κραγιόν που βάζουν συνήθως οι γυναίκες περιέχει λέπια ψαριού. Γι' αυτό άμα είστε αλλεργικοί στο ψάρι μην βάζετε κραγιόν. Νούμερο 2. Τα φιστίκια είναι ένα από τα συστατικά του δυναμίτη. Δηλαδή για να φτιάξει ένα δυναμίτη χρειάζεται φιστίκια και όλα τα άλλα τα συστατικά του. Νούμερο 3. Ένα μονοθέσιο της Φόρμουλα 1 έχει τόσο δυνατό κράτημα που μπορεί να ανεβεί στην κορυφή ενός τούνελ. Νούμερο 4. Περισσότερα χαρτονομίσματα της Μονόπολης τυπώνονται κάθε χρόνο σε σχέση με τα αληθινά χαρτονομίσματα. Νούμερο 5. Τα κνούπια ελκύονται από ανθρώπους που έχουν πρόσφατα φάει μπανάνα. Αου! Νούμερο 6. Ο αναπτήρας εφευρέθηκε πριν από τα σπίρτα. Νούμερο 7. Το χτύπημα μιας ενήλικης καμήλας, καμιλοπάρδαλης, είναι τόσο δυνατό που μπορεί να αποκεφαλίσει ένα λιοντάρι. Νούμερο 8. Οι αστερίες δεν έχουν εγκέφαλο. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Εστιατόριο Τραγανός Κάμπουρας. Όχι, ο Πάτρικ είμαι. Εστιατόριο Τραγανός Κάμπουρας. Όχι, ο Πάτρικ είμαι. Εστιατόριο Τραγανός Κάμπουρας. Όχι, ο Πάτρικ είμαι. Δεν είμαι ο Τραγανός Κάμπουρας. Οι χελώνες μπορούν να αναπνεύσουν από τον προκτό τους, σε αντίθεση με τους ανθρώπους. Και 10 για να τελειώνουμε, κάθε φορά που σταματάει η καρδιά σας για ένα δευτερόλεπτο, φτερνίζεστε. Τι? Κάθε φορά που φτερνίζεστε, σταματάει η καρδιά σας για ένα δευτερόλεπτο. Α, ναι, ξέχασα κάτι να σας πω. Swag. Βασικά, όχι. Με τον Jim, το King, έχουμε παρατηρήσει ότι παρόλο που σε κάποια βίντεο σας λέμε να κάνετε comment τι θα θέλετε, ποιο θα θέλετε να ήταν το θέμα του επόμενου βίντεο ή τι θα θέλατε να έχει ένα βίντεο ή άμα θέλετε να σταματήσουμε τα βίντεο. Βασικά έχουμε παρατηρήσει ότι δεν υπάρχουν comments. Δεν έχει κάνει κανένας comment στα βίντεο που ζητάμε να μας κάνετε comment. Ενώ στα βίντεο που δεν σας ζητάμε να μας κάνετε comment, βλέπεις του κόσμου τα comment. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε και επίσης, swag.